Εν πάση περιπτώσει. Αυτά. Πάμε στην κυρία Μαρία Γρατσία. Καλησπέρα, κυρία Γρατσία. Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Καλή ευλογημένη χρονιά με υγεία και χαρά για όλους. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, επειδή είστε πολύ κοντά στην κυρία Καριστιανού, πριν από λίγο παρουσιάσαμε και τα γράφουμε και στο Europos.gr αναλυτικά ένα ρεπορτάζ στο οποίο συγκεντρώσαμε πληροφορίες από την Ελλάδα, από τις Ηνωμένες Πολιτείες και από την Τουρκία. Σύμφωνα με το οποίο μας πρόχνουν σε μια συνάντηση κορφής μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Τούρκου Προέδρου, με τη συμμετοχή του μισού Υπουργικού Συμβουλίου και από την ελληνική και από την τουρκική πλευρά, των πιο σημαντικών δηλαδή υπουργών, με στόχο να πάμε σε έναν συμβιβασμό. Ο Φιντάν το είπε. Δεν θα σηκωθούμε, λέει, από το τραπέζι αν δεν λύσουμε τα θέματα του Αιγαίου. Και αντιλαμβάνεστε, όταν λένε οι Τούρκοι να λύσουμε τα θέματα του Αιγαίου, εννοούν να πάρουν το μισό Αιγαίο. Περί αυτού πρόκειται. Το λένε οι άνθρωποι επίσημα. Δεν το κρύβουνε. Λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε, εσείς τι σκέπτεστε γι' αυτό? Κοιτάξτε, τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής και ιδίως τα ζητήματα του Αιγαίου και των σχέσεων με την Τουρκία είναι πάρα πολύ ευαίσθητα. Έχουν να κάνουν με πάρα πολύ σημαντικές και ευαίσθητες παραμέτρους. Και δεν μπορεί κανείς να απαντήσει με μία πρόταση. Θέλω να πω, ανησυχείτε ότι ετοιμάζουν κάτι τέτοιο? Γιατί ήδη όταν ουσιαστικά υπάρχει παρότρινση για συμβιβασμό και δεν θα σηκωθούμε από το τραπέζι αν δεν καταλήξουμε, ο συμβιβασμός, όπως πολύ καλά γνωρίζετε γιατί είσαστε άριστος νομικός, σημαίνει αμοιβαίες υποχωρήσεις. Υποχωρήσεις όμως για γεννημένα δικαιώματα, στη δική μου αντίληψη δεν πρέπει να υπάρχουν. Η δική μου αντίληψη υπαγορεύει την ενάσκηση όλων των δικαιωμάτων όπως απορρέουν από τις διεθνείς συμβάσεις, από το διεθνές δίκαιο, έτσι ώστε να διασφαλιστεί η εδαφική κυριαρχία και να μην υπάρχει υποχώρηση σε κάτι το οποίο στην πραγματικότητα είναι, εντός εισαγωγικών το βάζω, το λέω και κυριολεκτικά και μεταφορικά, κτήμα μας. Έτσι ακριβώς. Αλλιώς, βεβαίως κτήμα μας. Βεβαίως. Είμαστε κτήτορες, βεβαίως. Σε προδοσία. Βεβαίως. Αλλιώς, πώς το είπατε αυτό, πείτε το πάλι? Λέω ότι αλλιώς, αν κανείς δεν ασκήσει στο έπακρον τα γεννημένα δικαιώματά του και δεν διαφυλάξει τα συμφέροντα της χώρας του, αυτό η επόμενη υπαγωγή είναι στη νομική έννοια της εσχάτης προδοσίας. Ακριβώς. Χαίρομαι που το ξεκαθαρίζετε. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Και το ξεκαθαρίζετε με έναν απόλυτο τρόπο. Με έναν απόλυτο τρόπο. Πολιτών. Έτσι. Μα η υπεράσπιση των συμφερόντων της χώρας μόνο απόλυτα πρέπει να αντιμετωπίζεται. Αλλιώς θα υπάρξουν κενά, για να μην πω τρύπες, κενά, να είμαι πιο κομψή στην αντιμετώπιση, στη λεκτική διατύπωση ενώ, έτσι ώστε ουσιαστικά να εισχωρήσουν οι επιτίδιοι, αυτοί οι οποίοι είναι πολύ καλοί στις διαπραγματεύσεις και αυτοί που διεκδικούν αντίστροφα τα συμφέροντα της χώρας τους σε βάρος των δικών. Σε βάρος των δικών μας. Ακριβώς. Κυρία Γρατσία, ήδη μετά τις γιορτές εμφανίζονται οι πρώτες δημοσκοπήσεις. Οι πληροφορίες που έχω, όχι υπό την δικηγορική αλλά υπό την δημοσιογραφική μου ιδιότητα, λένε ότι τις επόμενες μέρες θα έχουμε ένα πλήθος δημοσκοπήσεων, οι οποίες ανεξάρτητα από το αν είναι πειραγμένες ή όχι, και αντιλαμβάνεστε τι εννοώ με το πειραγμένες εισαγωγικά, γιατί η κυβερνητική επιρροή διαχέεται παντού πάνω ή κάτω από το τραπέζι, δείχνουν όμως ότι υπάρχει μια ισχυρή δυναμική του εγχειρήματος, στην αφετηρία του οποίου βρίσκεται η κυρία Μαρία Καριστιανού και εσείς, καθώς και άλλοι, από ό,τι μαθαίνω, πολύ αξιόλογοι άνθρωποι, γυναίκες και άνδρες. Πώς βλέπετε αυτή τη δυναμική? Σε ό,τι αφορά τις δημοσκοπήσεις δεν μπορώ να τοποθετηθώ, γιατί για μένα δεν είναι μια ασφαλής βάση αναφοράς. Αυτό το οποίο μπορώ να καταθέσω... Είναι μια φωτογραφία της στιγμής. Βεβαίως. Είναι ότι περπατώντας στον δρόμο με την κυρία Καριστιανού βλέπω την αγάπη του κόσμου και την θερμή υποστήριξη, και κατά κανόνα αυτά τα οποία λέγονται είναι μην πτωείσαι, μην υποχωρήσεις, μην
ακούς όλα αυτά τα οποία σου λένε προκειμένου ουσιαστικά να σε αποτρέψουν. Συνέχισε τον αγώνα σου, έχεις καθήκον, έχεις υποχρέωση. Όλα αυτά τα βιώνω ως προσωπική εμπειρία. Δηλαδή αν θεωρήσουμε αυτό σαν μια προσωπική δημοσκόπηση, σίγουρα υπάρχει αυτή η κινητοποίηση του κόσμου, η οποία είναι ιδιαίτερα ελπιδοφόρα. Και υπό αυτή την έννοια δίνει το στίγμα μιας αληθινής κοινωνικής αφύπνισης, αυτό δηλαδή το οποίο πραγματικά επιδιώκει η κυρία Καριστιανού, ανεξάρτητα από τις δημοσκοπήσεις και το τι λένε, αν λένε το μεν ή το δε, προκειμένου ουσιαστικά οι πολίτες να ενεργοποιηθούν και να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους και να διαφυλάξουν τα συμφέροντα της χώρας τους. Αυτό όντως φαίνεται, αυτή η δυναμική φαίνεται. Τώρα θέλω να σας πάω και σε ορισμένα ζητήματα, τα οποία τίθενται. Και τίθενται είτε εκ του πονηρού, το βάζω ως πρώτο κίνητρο, είτε με διάφορα άλλα κίνητρα. Λοιπόν, ξαφνικά ανακύπτει θέμα οικονομικών του συλλόγου. Και μιλάω του συλλόγου συγγενών θυμάτων του εγκλήματος των τεμπών. Λοιπόν, τι έχει συμβεί εκεί με τα οικονομικά? Υπήρξαν κάποια χρήματα, νομίζω κάπου 600.000 από συναυλίες κλπ. Που έγιναν. Στο Καλιμάρμαρο, βεβαίως. Στο Καλιμάρμαρο. Και βλέπω κάτι στο διαδίκτυο, κάτι ιστορίες, κάτι αυτά, τι έγιναν τα λεφτά, πού πήγαν τα λεφτά κτλ. Και είδα και την κυρία Καριστιανού να κάνει μια ανάρτηση εξαιρετικά δυσαρεστημένη από τέτοιου είδους φλιναφήματα και τέτοιου είδους δρομολογημένους ψιθύρους στο διαδίκτυο. Μια ανάρτηση και να λέει: ωραία, εγώ φεύγω, αποστασιοποιούμε. Εσείς τι εικόνα έχετε? Έχω σαφή εικόνα, την οποία θα σας την περιγράψω με γεγονότα. Βεβαίως. Η κυρία Καριστιανού απευθείας αμέσως μετά το πέρας της συναυλίας στο Καλιμάρμαρο είχε εισηγηθεί επανειλημμένα στο Δουσού, ακριβώς επειδή υπήρχαν αυτά τα κακόβουλα τρόλς που ουσιαστικά της έλεγαν τι θα τα κάνετε τα έσοδα από τη συναυλία, δεν θα χρησιμοποιηθούν κατά τον προορισμό τους κτλ. Όλη αυτή η συνεχής λασπολογία, η οποία ήταν αυτή και που ήταν η αιτία για την οποία πίεζε με την καλή έννοια στο να δημοσιοποιηθούν τα οικονομικά από τη συναυλία, τα οικονομικά δεδομένα, δηλαδή έσοδα-έξοδα από τη συναυλία στο Καλιμάρμαρο. Παρά αυτό το ποιους πίεζε, για να καταλάβω? Το αναγνώρισε, να σας πω. Παρακαλώ. Τη χρονική ακολουθία. Παρακαλώ, ναι, βεβαίως. Για να ενημερωθεί και το κοινό, γιατί είναι κάτι το οποίο μπορεί να προβληματίζει, και η βούληση της κυρίας Καριστιανού και η δική μου επί του παρόντος που τοποθετούμε σε αυτά τα θέματα είναι να είναι όλα ξεκάθαρα, παραπάνω από ξεκάθαρα. Αν θυμάμαι καλά, η κυρία Βασάρα σε χθεσινή τοποθέτησή της όντως αναγνώρισε ότι η κυρία Καριστιανού ζητούσε τη δημοσιοποίηση των εσόδων-εξόδων από την συναυλία στο Καλιμάρμαρο. Άρα τοποθετούμαστε σε πολλούς μήνες πριν. Δηλαδή ήδη έχει εκδηλώσει τη βούλησή της για διαφάνεια δημοσιοποίηση των οικονομικών δεδομένων, έτσι ώστε να στερήσει από οποιονδήποτε κακόβουλο κριτή το επιχείρημα ότι ουσιαστικά δεν υπάρχει η αδίποτε κατάχρηση. Σύμφωνοι. Από ποιον τα ζητούσε, αφού ήταν η ίδια πρόεδρος, και ποιος ηρνήτο να τα δημοσιοποιήσει? Επειδή έχουμε νομικό πρόσωπο, έχουμε σωματείο βέβαια. Διοικητικό συμβούλιο, πολύ σωστά, το οποίο αποφασίζει, όπως γνωρίζετε, κατά πλειοψηφία. Άρα, εφόσον δεν συγκέντρωνε αυτή η εισήγησή της την πλειοψηφία των μελών του Δουσού, δεν θα μπορούσε να αποκλίνει από την απόφαση της πλειοψηφίας. Αυτό είναι το πρώτο δεδομένο. Λέτε η πλειοψηφία του Διοικητικού Συμβουλίου έλεγε περίμενε, μην τα δημοσιοποιήσει ακόμα. Αυτό λέτε? Ναι, ότι ουσιαστικά θα τα δημοσιοποιήσουμε αργότερα. Αργότερα, μάλιστα. Αργότερα. Σαφής η απάντησή σας. Βεβαίως. Σαφής η απάντηση. Έχουμε όμως υπάρχει και συνέχεια στην όλη πορεία των πραγμάτων για τα οικονομικά. Ακριβώς λόγω του ότι ήδη ιδίως από την άνοιξη του 25, αρχές καλοκαιριού κατά κρυβολογία, δεν υπήρχε μια συμφωνία σε σχέση με τις δράσεις τις οποίες εισηγείται η κυρία Καριστιανού προκειμένου να πραγματοθεί ο καταστατικός σκοπός του σωματείου, ιδίως σε σχέση με τις παραστάσεις σε ευρωπαϊκά όργανα και τις πρωτοβουλίες προκειμένου ουσιαστικά
να υπάρξει η συνταγματική αναθεώρηση, ιδίως ως προς το άρθρο 86 του Συντάγματος, για το οποίο θα σας πω κάτι πολύ ειδικό και για το κοινό σας στο επόμενο λεπτό. Ήδη ακριβώς λοιπόν επειδή δεν υπήρχε σύμπνοια σε τέτοιου είδους ζητήματα, τα οποία ήταν μείζωνος σημασίας για την κυρία Καριστιανού, αλλά και πάλι δεν ετύχαναν της αποδοχής της πλειοψηφίας του Δουσού, υπήρξε ένα κλίμα, να το πούμε, με καλώς νοούμενης διαφωνίας, ένεκα της οποίας η κυρία Καριστιανού, και το ανέφερε αυτό στην πρόσφατη ανάρτησή της με ημερομηνία, και υπάρχει και βέβαια και το mail το οποίο πιστοποιεί και το οποίο αντεγράφει κατά λέξη, είπε λοιπόν ότι λόγω του ότι είναι φανερό και λυπηρό ότι δεν υπάρχει διάθεση αγαστής συνεργασίας, αλλά αντιθέτως αιμονή σε στήρα αντιπαράθεση, χωρίς αληθινό υπόβαθρο και χωρίς ουσιαστική ενασχόληση με τα θέματα που θα έπρεπε να απασχολούν, αιτία για την οποία, όπως δήλωσα ήδη από τότε, υπάρχει διάχυτη εχθρική διάθεση, η οποία δεν αρμόζεται σε λογικό πνεύμα και οδηγεί σε επιζήμιες καθυστερήσεις. Τι ζήτησε? Ζήτησε τη σύγκληση με το ίδιο mail, συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου για τις 27 Αυγούστου του 25. Παίζει ρόλο η ημερομηνία, γιατί κινούμαστε σε ανύποπτο χρονικό σημείο. Δεν έχουν λάβει χώρα όλα αυτά τα οποία έλαβαν χώρα τους τελευταίους 2 μήνες. Ναι, σωστό. Ζητώντας λοιπόν συγκεκριμένα θέματα. Και πρώτον, καταγραφή του έργου του Δουσού και των μελών του από την ημερομηνία έδρυσης του Συλλόγου. Μην τα λέμε τόσο αναλυτικά. Όχι, είναι σημαντικό προκειμένου να προκύπτει, όχι με την έννοια του ανταγωνισμού ποιος έκανε τι, αλλά είναι σημαντικό ένα σωματείο να βλέπει, να κάνει την αυτοκριτική του κατά πόσο αληθινά επιδίωξε την πραγμάτωση των καταστατικών σκοπών του. Αυτό είναι εκ των ονομάτων. Όχι, είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Δεν μου λέτε, άρα εκ των υστέρων τώρα. Να τελειώσω τα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Έγκριση και δημοσίευση των οικονομικών καταστάσεων του Συλλόγου. Το ζητάει ήδη από το καλοκαίρι του 25, επανέρχεται, και δεν είναι και το μόνο mail που το ζητάει. Απλά ανέφερα το πιο πρόσφατο. Τρίτον, σύγκληση Γενικής Συνέλευσης για εκλογή νέου Δουσού και για έγκριση των οικονομικών καταστάσεων του Συλλόγου. Σαφής. Λοιπόν, τα είπε στην ανάρτησή της. Τα τρία θέματα καταδεικνύουν μία αποδεδειγμένη πρόθεση διαφάνειας, να είναι όλα ξεκάθαρα, να τεθούν υπόψη του ανώτατου οργάνου, το γνωρίζετε πολύ καλά, ενός νομικού προσώπου που λέγεται Γενική Συνέλευση του Σωματείου, έτσι ώστε να είναι όλα κρυστάλλινα, να ελεγχθούν οι οικονομικές καταστάσεις, να εγκριθούν οι μη και να δημοσιευθούν. Ναι, αυτό είναι σαφές. Αυτό είναι σαφές. Δεν άφησε κανένα κενό. Δυστυχώς όμως ούτε αυτή η εισήγηση έγινε αποδεκτή από την πλειοψηφία των μελών του Δουσού, με αποτέλεσμα να μην λάβουν χώρα τα εγγράφως πρωταθέντα, γιατί τα διάβασα κατά λέξη. Να σας κάνω μια ερώτηση για να πάμε σε ζητήματα τα οποία θέλει ο κόσμος απαντήσεις, αλλά μια ερώτηση συμπληρωματική και να το κλείσουμε αυτό. Γιατί αυτή η αντίδραση από την πλειοψηφία του Διοικητικού Συμβουλίου? Γιατί αυτή η αντίδραση? Πού την αποδίδετε εσείς? Δεν μπορώ να προσάψω κάποια επιλήψιμη προσέγγιση, αλλά πρέπει να καταγράψω το αληθινό γεγονός το οποίο προκύπτει από έγγραφα. Κυρία Καριστιανού εισηγείτο, και η εισήγηση δεν... Και η πλειοψηφία του Διοικητικού Συμβουλίου... Η πλειοψηφία ερνήτο, μάλιστα. Μισό λεπτό, επειδή σήμερα και χτες ακούστηκαν πάρα πολλά σε σχέση με 5.000 ευρώ για ταξίδια. Κάπου σε μια πρωινή εκπομπή αναφέρθηκε με τρόπο, να το πω, με απομόνωση συγκεκριμένων προσεγγίσεων, μίλησαν για 200.000 ευρώ κτλ. Δηλαδή πράγματα τα οποία νομίζω ότι δεν δικαιολογούνται με βάση... Μη σταθούμε σε αυτά όμως. Μιλάμε για τη στοιχειώδη δημοσιογραφική δεδομένη. Μη σταθούμε σε αυτά, γιατί είναι, επιτρέψτε μου, μικροπρέπειες εκ μέρους τους τώρα. Μην σταθούμε σε αυτά. Δεν θέλω ο καθένας κάνει τις επιλογές του, και σίγουρα οι Έλληνες διαθέτουν κρίση. Θα δοθεί ο απολογισμός, θα γίνει η λογοδοσία και θα φανούν όλα. Υπάρχουν όμως και κάποια όρια τα οποία αντιλαμβάνουμε κάποιος να είναι προκατηλημένος και να θέλει να στηρίξει μία προσέγγιση που εξυπηρετεί κάποια πρόσωπα ή σχήματα. Το αντιλαμβάνομαι, δεν το δηλαδή, είναι αυτονόητο. Κυρία Γρατσία, με αυτό που λέτε... Αλλά το αντιλαμβάνουμε ότι δυστυχώς ζούμε σε μια κοινωνία όπου η τέταρτη εξουσία, τα μέσα ενημέρωσης, κατά τη γνώμη μου και νομίζω κατά τη γνώμη πάρα πολλών Ελλήνων, δεν λειτουργούν κατά τον προορισμό τους. Κυρία Γρατσία, για να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, να μου συγχωρέσετε το άγχος που έχω, γιατί θέλω να χρησιμοποιήσω χρόνο. Έχουμε λίγο χρόνο και έχετε πολλά πράγματα να μας πείτε, είμαι βέβαιος. Λοιπόν, δηλαδή πιστεύετε ότι γίνεται αυτή τη στιγμή ένας ακήρυκτος πόλεμος για την φθορά? Αλλά είναι παραπάνω από εμφανές.
Παραπάνω από εμφανές λέτε. Έχουν συσπηρωθεί κυβέρνηση, αντιπολίτευση και φιλοκυβερνητικά μέσα ενημέρωσης και ως επίσης και μέσα ενημέρωσης φύλλα διακείμενα στην αντιπολίτευση. Δηλαδή το όλο. Γιατί φοβούνται τη Μαρία Καριστιανού? Τα οποία έχουν διατηρήσει την ανεξαρτησία τους και τα οποία κατά την ταπεινή μου κρίση δεν είναι πολλά. Ναι. Και ενεργούν κατά τον προορισμό τους και κατά την αποστολή τους. Δυστυχώς όμως το βιώνουμε καθημερινά. Είναι πολύ λίγα αυτά τα μέσα. Δηλαδή θεωρείτε... Είναι αυτά που ουσιαστικά διασώζουν θεωρείτε ότι την πολεμούν λυσαλέα, την στοχοποιούν λυσαλέα την κυρία Καριστιανού αυτή τη στιγμή? Το επιχείρημα λυσαλέα έχει πολύ μεγάλη ένταση, αλλά και πάλι δεν είναι αρκετό, γιατί ουσιαστικά αν κανείς ανατρέξει στα μέσα ενημέρωση, στα site, στους δημοσιογράφους, τις ερωτήσεις που τίθενται, τις παρουσιάσεις από δημοσιογράφους όπου απομονώνουν χωρία, δηλαδή αποσιωπούν εναντί του κοινού το όλο. Σαφής. Δηλαδή την αλήθεια. Μπορεί να θέλουν να αναδείξουν τη μία πλευρά, είναι υποχρεωμένοι όμως να αναδείξουν και τις λοιπές. Σαφής. Εγώ θέλω να μην αφήσετε αναπάντητο κάτι το οποίο υπόθηκε σε αυτό το κανάλι χθες, στην εκπομπή της συναδέλφου και καλής φίλης της κυρίας Λουκίας Γκάτσου, από έναν βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Έτυχε να πάμε στον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον οποίο σέβομαι και σέβομαι. Όχι, είναι πολύ βαρύ όμως αυτό και θέλω να το σχολιάσετε αυτό. Θέλω να απαντήσετε. Δεν ξέρω για ποιον αναφέρεστε, σε ποιον αναφέρεστε, αλλά και τι υπόθηκε, αλλά θέλω να πω κάτι το οποίο είναι πολύ ουσιώδες για να κλείσουμε το κεφάλαιο. Παρακαλώ, ναι. Τοποθετήθηκε